Τώρα θα δούμε τα φινιρίσματα που μπορούν να εφαρμοστούν. Χωρίζουμε τον τοίχο σε 4 μέρη για να δούμε τις 4 διαφορετικές δυνατότητες. Λοιπόν, εδώ το αφήνουμε φυσικό. Εδώ χρησιμοποιούμε το Savon d'Eau. Το εφαρμόζουμε με ένα σφουγγάρι, ένα απολύτως φυσικό προϊόν και σαπούνι μασαλίας μόνο. Απλά χρησιμοποιούμε μία μικρή ποσότητα. Αυτό το προϊόν δίνει μία εντελώς διάφανη στρώση, ελαφρώς στυλπνή, αλλά πάνω απ' όλα είναι πολύ ευχάριστη στην αφή. Questo dà una copertura, un riempimento totalmente trasparente, una leggera lucidità, ma soprattutto è piacevolissima al tatto. Εδώ είναι το Muro Naturale, που απορροφά τη σωστή ποσότητα σαπουνιού που απαιτείται ως φράγμα έναντι πιθανών κυλίδων, βρωμιάς ή νερού. Barriera a eventuali macchie o sporcizia o un po' d'acqua che dovesse andargli sopra. Μυρίζει τόσο καθαρά. Αυτή η εργασία καθαρισμού κάνει τον τοίχο ακόμα πιο στυλπνό. Γίνεται όταν το σαπούνι είναι ξηρό και παρέχει επίσης καλή υδαταποθητικότητα. Το δεύτερο πιθανό φινίρισμα είναι το Cera del Vecchio, το οποίο έχει τα ίδια φυσικά χαρακτηριστικά, αλλά και μεγαλύτερη προστατευτική ικανότητα και είναι πιο στυλπνό. Ας παρακολουθήσουμε τον Ανδρέα. Εφαρμόζουμε πάντα πολύ λίγο. Δεν υπάρχει καμία ανάγκη να αυθονούμε με αυτό, καθώς το προϊόν είναι απορροφητικό. Πολύ εύκολο. Τώρα άλλη μια στρώση. Το Cera είναι πιο στυλπνό, πιο αδιάβροχο και απολύτως φυσικό. Αν χρειάζεστε πραγματικά προστασία από το νερό σε μια ντουζιέρα, μια κουζίνα, τότε θα χρησιμοποιήσουμε το βιέτρο. Σε αυτή την περίπτωση, αραιωμένο σε 8 μέρη νερού και 2 μέρη βέτρο για την πρώτη στρώση, διότι είναι ένα πολύ απορροφητικό προϊόν. Εδώ το προϊόν έχει απορροφηθεί πλήρως και ενεργεί ως προστασία για την ακόλουθη εφαρμογή του βέτρο. Τώρα είμαστε έτοιμοι να εφαρμόσουμε μία στρώση σκιά του βιέτρο και να δούμε το τελικό αποτέλεσμα αυτού του φινιρίσματος. Βλέπουμε ότι δεν απορροφά πλέον επειδή υπάρχει ήδη μία μονοτική επίστρωση. Έτσι, βάζουμε βέτρο στο Muro Naturale μόνο όταν είναι πραγματικά απαραίτητο, γιατί χάνει τα φυσικά χαρακτηριστικά του. Το βέτρο είναι μία διαφανής ρητίνη και αυτό εξασφαλίζει απόλυτη στεγανότητα στο νερό. Garanzie di totale resistenza ad acqua e a qualsiasi altro agente. Ενώ εδώ έχουμε το Cera, το οποίο είναι ένα φυσικό προϊόν, κερί μέλισσας αναμεμειγμένο με σαπούνια που έχει πολύ καλή υδαταποθητικότητα, αλλά βλέπουμε πως υπάρχει μία μικρή απορρόφηση. Ως εκ τούτου, δεν συνιστάται για περικάλυψη ντουζιέρας. Quindi sicuramente non è consigliabile se dobbiamo fare un box doccia. Προχωρώντας περαιτέρω, εδώ έχουμε το Savon d'Eau, που είναι επίσης φυσικό με περισσότερη απορρόφηση και μικρή στυλπνότητα. Assorbimento in più, ma abbiamo un pochino di lucidità in meno, quindi la variabile è in questo senso. Τέλος, έχουμε το Muro Naturale. Εδώ είναι. Το βρέχουμε και βλέπουμε πλήρη απορρόφηση, επειδή το προϊόν αποκαλύπτεται πλήρως, παρέχοντας εγγυημένη φυσικότητα. Abbiamo un prodotto che traspira completamente. Questo dà la garanzia della naturalità. Έτσι έχουμε αυτό το προϊόν, το Muro Naturale,
το οποίο έχει διαφορετική συμπεριφορά ανάλογα με την προστασία που επιθυμούμε να εφαρμόσουμε. Ma ha diverse prestazioni in base alla protezione che noi gli diamo. Επομένως, να έχετε ένα καλό μούρο Naturale όλοι.